την πρόεδρο τη κυρία Δημητριάδη και έφορος η κυρία Βίκη Νικάη. Με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα μουσικής, η χοροδία μας ετοίμασε μια συναυλία όπου την καθιερωμένη όμως κάθε χρόνο δίνει στο κουσουλέα. Αυτή τη φορά είχαμε σαν θέμα έργα Νίκου Γκάτσου και Μάνου Χατζηδάκη. Ποίηση Νίκου Γκάτσου, γιατί είναι ποίηση Νίκου Γκάτσου, σαν μελοποιημένη ποίηση δηλαδή, και Μάνου Χατζηδάκη, μουσική Μάνου Χατζηδάκη. Παρ' όλα αυτά, εκτός από τη χοροδία, η εκδήλωση διανθίστηκε από εξαιρετικούς καλλιτέχνες, καταξιωμένους καλλιτέχνες, τον τενόρο της λυρικής, τον κύριο Δημήτρη Σιγαλό, τον κύριο Τάσο Κουσουλέντη, ο οποίος είναι χορηγός πάρα πολλά χρόνια και συμμετέχει και στη χοροδία μας και μας ενισχύει με αυτόν τον τρόπο, την νεαρή σοπράνο, που αν και είναι μαθήτρια, εγώ τη θεωρώ φτασμένη ήδη, είναι μαθήτρια στο Οδείο Κατερίνα Μάσκα, την νεαρή σοπράνο Ανδριάννα Νικολάου και τον σαξοφωνίστα Δημήτρη Καγκλή. Όλα αυτά τα άτομα είναι πάντα συνεργάτες μου και πάντα όποτε τους το ζητήσω έρχονται ευγενικά προσφερόμενοι από εθελοντισμό αλλά πάνω απ' όλα από αγάπη για την παρέα και για τη μουσική. Χαίρομαι πάρα πολύ που επικοινωνούμε με τους δημότες μας και με άλλο κόσμο μέσω της μουσικής και πρέπει να πω επίσης, και είναι εδώ και θέλω και αυτός να μας πει δύο λόγια, πρέπει να πω ότι ο κύριος Βετουζάς μας έκανε την έκπληξη, συνεργάστηκε, συνέπραξε με τη χοροδία μας, μας έδωσε, μας εμπιστεύτηκε ένα κομμάτι του που είναι σύνθεσή του και στοιχειοκή του και ήρθε, δούλεψε μαζί μας, συνεργαστήκαμε άψογα, η χοροδία αγάπησε πάρα πολύ αυτό το κομμάτι γιατί είναι πολύ χαρούμενο και ζωηρό και θα συνεχίσουμε με τη βοήθεια όλων των ηθινόντων. Εγώ είμαι μια απλή εργάτης και μαζί με την κυρία μας έχουμε μια ωραία συνεργασία και θα συνεχίσουμε να είμαστε κοντά στον πολιτισμό και στην τέχνη. Σας έχουμε πάντα κοντά μας, πάντα κοντά στα πολιτιστικά, στα δημοτικά δρόμενα, στα κοινωνικά και χαίρομαι πάρα πάρα πολύ όταν σας μιλάω. Μιλάω σαν να μιλάω σε φίλους. Να είστε καλά.